Καλημέρα σας, καλημέρα σας. Λοιπόν, ο κύριος Ιορδάνης Τζαμτζής από τη Νέα Δημοκρατία. Καλημέρα, κύριε Τζαμτζή. Χριστός Ανέστη, καλημέρα. Ο κύριος Γιώργος Σταθάκης έρχεται από λεπτό σε λεπτό, εδώ, από το ΣΥΡΙΖΑ. Η κυρία Κατερίνα Φαρμάκη από το ΠΑΣΟΚ και ο κύριος Τέρενς Κουίκ από τους Ανεξάρτητους Έλληνες και υποψήφιος περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης. Καλημέρα. Λοιπόν, έχει αναλάβει εθνικό έργο. Ναι. Μην το χαμογελάς. Δεν γελώ καθόλου. Έβλεπα ένα βίντεο τώρα στο YouTube. Ναι. Από την Ένωση εκεί των Μειονοτικών και έφρυξα. Μιλάς στο βίντεο, είναι παλιό, είναι αυτό δεν έχει σημασία όμως. Τραγικό. Θα πρότεινα ώσπου να έρθει ο κύριος Σταθάκης να μιλήσουμε με τον κύριο Κουίκ να μας πει για την εμπειρία του εκεί που είναι υποψήφιος. Αφού είναι ο μόνος υποψήφιος εδώ που είναι εδώ. Θα το χώριζα σε δύο κομμάτια. Περιφερειάρχης Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης. Σε δύο κομμάτια. Το ένα είναι τα εθνικά ζητήματα, τα άλλα τα αναπτυξιακά ζητήματα, τα οποία όμως είναι και αλληλένδετα. Αλλά αυτό όμως μετά από παραλήψεις δεκαετιών και πολλαπλά λάθη όλων των κυβερνήσεων που οδήγησαν στο να πάρει πολύ αέρα το προξενείο στην περιοχή, οφείλω να πω ότι θα πρέπει πλέον να ελεγχθεί η διπλωματική δράση του συγκεκριμένου προξένου ή του προξενείου, γιατί ξεπερνά και τις κόκκινες γραμμές. Δηλαδή, ο πρόξενος στο προξενείο είναι για τους Τούρκους πολίτες, είτε είναι επισκέπτες είτε επιχειρηματίες, άντε οι 5-10% που μπορεί να μένουν εκεί. Δεν μπορούν να ανακατεύονται με Έλληνες πολίτες, υπομάκιν Έλληνες πολίτες, δεν μπορεί να ανακατεύονται με κόμματα, με συνδυασμούς, με δημάρχους, με περιφερειάρχες. Γιατί ανακατεύονται? Ανακατεύονται. Όταν βλέπεις παρουσίαση συνδυασμών και είναι παρόν και ο υποπρόξενος, δεν ανακατεύεται. Όταν βλέπεις βουλευτές να φωτογραφίζονται κάτω από την πράσινη. Αλλά είναι και δικό μας θέμα να τον αποκλείσουμε να μην μα όταν οι υποψήφοι όμως ξέρουν ότι κατευθύνονται ψήφοι προς αυτούς. Δηλαδή εδώ πέρα έχουμε ένα λησβερίσι ένα λησβερίσι το οποίο πρέπει να τελειώνει μόνο εάν και εφόσον κάποια στιγμή το Υπουργείο Εξωτερικών ανακαλέσει τον πρέσβη τον Τούρκο στην Αθήνα και του πει άκουσε να δεις εδώ και μη παρέκει. Υπάρχουν οι φωνές ακόμα και βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας που στο παρελθόν έχουν καταθέσει και ερώτηση, όπως ο κύριος Αναστασιάδης ο Σάββας που είπε το προξενείο το θέλουμε τελικά εκεί. Ναι. Και βεβαίως έχουμε και την αντισυνταγματική συμπεριφορά βουλευτών οι οποίοι φωτογραφίζονται κάτω από την πράσινη αποσχιστική σημαία ή που μετέχουν εκδηλώσεων, παράδειγμα της Ένωσης Νέων, της Τουρκικής Ένωσης Νέων Δυτικής Θράκης. Αυτά λοιπόν δεν είναι σοβαρά πράγματα. Εντάξει, δεν μπορούμε όμως και να τους χωρίσουμε τώρα. Όχι, με συγχωρείς πάρα πολύ, άκουσε να δεις. Έθεσα θέμα, εάν είναι συνταγματικό, ένας Έλλην βουλευτής που έχει ορκιστεί στο ελληνικό σύνταγμα και στην ελληνική σημαία μπορεί να φωτογραφίζει κάτω από την αυτονομιστική, την πράσινη σημαία. Ρωτώ. Και το θέτω το θέμα ευθέως και από εκεί και πέρα ο καθής να λάβει τις ευθύνες του. Ούτε γίνεται και ούτε να μπορεί. Το μικρόφωνο και να λένε μην ψηφίστε τους γκαούριδες. Και θα σου πω και κάτι. Και δεν είναι μόνο αυτό. Όπως το λες. Και δεν είναι μόνο αυτό. Δεν μπορεί από την άλλη την πλευρά να κάνεις προεκλογικό αγώνα με αφήσεις στην τουρκική γλώσσα. Δεν γίνεται. Εδώ λοιπόν έχουμε ζητήματα. Από τη μια πλευρά είναι το ένα. Και το άλλο είναι το θέμα της Μακεδονίας. Και το λέω αυτό διότι δεν είναι πολύ καιρός που ήρθε ο κύριος Βενιζέλος στην Διαρκή Επιτροπή Άμυνας και Εξωτερικών και είπε ότι συμφώνησε με τον κύριο Νίμιτς, τον εξοδότησε η ελληνική κυβέρνηση να διαπραγματευτεί τη σύνθετη ονομασία με γεωγραφικό προσδιορισμό. Και θυμάμαι ότι πριν από τον Κωνσταντίνο Καραμαλή στο αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης να λέει ότι το όνομα της Μακεδονίας δεν εκχωρείται. Μάλιστα. Γενικά πώς πας τώρα? Πάντως η γενική τώρα, ναι, γι' αυτό ήθελα να ρωτήσω. Όλα αυτά θα βελτιωθούν πάρα πολύ αν υπάρξει εκεί κάποια ανάπτυξη. Αυτό είναι γεγονός. Δηλαδή κάτι πρέπει να γίνεται. Αυτό είναι γεγονός και δυστυχώς η Ανατολική Μακεδονία Θράκη δουλεύει σε ένα πάρα πολύ έντονο ανταγωνιστικό περιβάλλον. Γιατί όλες οι όμορες χώρες έχουν πάρα πολύ χαμηλούς φορολογικούς δείκτες. Είναι οι Σκοπιανοί δίπλα, οι Βούλγαροι, οι Ρουμάνοι που με 10%. Βεβαίως υπήρξαν τα λαμόγια εκείνα, πρόσεξε, τα οποία πήραν επιδοτήσεις στον παρελθόντα χρόνο, φτιάξανε ό,τι φτιάξανε, τα αφήσαν στη μέση, αφήσανε κουφάρια πίσω και την κοπανίσανε. Εδώ αυτό δεν πρέπει να ξαναγίνει. Αυτό είναι έγκλημα το να αρχίσουμε πάλι επιδοτήσεις. Σε ένα υγιές. Τα λεφτά και την αυτό ακριβώς. Δεν μόνο επιδοτήσεις, ήταν και τα κριτήρια για να μην. Ακριβώς. Συμφωνώ με την κυρία Φαρμάκη. Έχει δίκιο η κυρία Φαρμάκη. Απόλυτο. Εδώ λοιπόν πρέπει να δημιουργήσεις το φορολογικό κοινό περιβάλλον που θα ξαναγυρίσεις πίσω στην πατρίδα μερικές από τις 5.500 επιχειρήσεις που είναι στη Ρουμανία ή περίπου όπως μου είπαν τις 9.000 επιχειρήσεις που είναι στη Βουλγαρία. Πρόσφατο παράδειγμα είναι το ότι έκλεισε ένα εργοστάσιο της Coca-Cola και πήγε στη Βουλγαρία. Άφησε πίσω κάποιους εργαζόμενους. Η Σέλμαν έκλεισε εκεί.
Και βέβαια από εκεί και πέρα έχουμε και τις άλλες επιχειρήσεις, βιομηχανία ζάχαρης, λιπάσματα. Αυτά τα έχουν τραυματίσει ανεπανόρθωτη περιοχή. Θα το συνοψίσω σε ένα αντίστοιχο πρώτη σελίδα. Με λίγες λέξεις. Ναι. 3 διαφορετικοί κόσμοι. Δημήτρης Καραμαλής, 29χρονος πρόεδρος της κοινότητας Μουσθένης στο Παγκαίο. Εάν βγω περιφερειάρχης, Δημήτρη, ποιο θες να είναι το πρώτο θέμα που θα λύσω? Είμαστε ένας νέος 9 μεγάλοι. Πρέπει να μας κρατήσει τους νέους στον τόπο μας. Δημήτρης, σου λέω. Δημήτρης, από τον Άγιο Θανάσιο Καβάλα στο συνάδελφο στην Μαγδαλαιώνα. Μου λέει, επιτέλους ομολογήστε εσείς οι πολιτικοί ότι είναι κατάντια τα κοινωνικά παντοπολία. Δεν θέλουμε κοινωνικά παντοπολία. Θέλουμε δουλειές. Και αν μας δίνετε 500 ευρώ για να ζήσουμε να κάνουμε οικογένεια, τουλάχιστον χαμηλώσα και τις τιμές στα ράφια. Σας μεταφέρω τι μου είπε. Ναι. Διαβάζω τώρα κάτι που μου είπε χθες ποιος? Ο πρόεδρος του Επιμελητηρίου Δράμας, Στέφανος Γεωργιάδης, για τους μικρομεσαίους. Αδιέξοδο, άδικες διώξεις, φορολόγηση, υπερφορολόγηση, διάλυση μικρομεσαίων επιχειρήσεων, παραεμπόριο, ναι. Δυσβάστακτο φορολογικό περιβάλλον σε σχέση με των άλλων βαλκανικών χωρών, ανεργία και θέματα πλέον υγείας για τους ίδιους, διότι χρωστάνε τόσα στον ΟΕ που δεν μπορούν να έχουν τα βιβλιάρια τους και φοβούνται ότι μετά τις εκλογές, γιατί τα έχω σε πάρα πολύ χοντρά και στο Βρούτσι έχετε υπόψη σας, θα αρχίσουν οι κατασχέσεις περιουσιών, δεν θα μπορούν να ανταποκριθούν και στις ρυθμίσεις. Και σας βάζω και κάτι ακόμα. Για τον ΟΑΕ τώρα, όσοι χρωστάνε. Σας βάζω και κάτι ακόμα. Ότι που αρνούνται να το κάνουν πολλές δόσεις. Ακριβώς. Ξέρετε, είναι ένα αίτημα πανελλήνιο σε όλη την Ελλάδα. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχει η κυβέρνηση. Εγώ δεν σταματήσω και από είναι η διαχείριση των χρεών. Όχι, προσθέτω σε αυτά που είπατε. Τώρα, αλλά πάντως η διαπίστωση, πηγαίνοντας πάνω κάτω την Ανατολική Μακεδονία, Θράκη, πρέπει να σας πω ότι ουδής ασχολείται με τις ευρωεκλογές. Όταν λέω ουδής ασχολούνται με τις τοπικές και ορθώς. Γιατί όταν πας στον Ήμερο στη Ροδόπη και τους λες τι γίνεται, σου λέει μπορεί να γίνει επιτέλους αυτό το γεφύρι μεταξύ Μαρόνιας και Φαναρίου που κάθε τόσο όταν κατεβαίνει ο χείμωνος πνιγόμαστε να περάσουμε το δρόμο. Το ζητάνε χρόνια. Στις Ελευθερές, έξω από την Καβάλα, που θέλουν το έργο για να μαζεύονται τα νερά εκεί και να μην πνίγεται μέχρι τη Νέα Πέραμο κάμπος και με νεκρούς. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτά είναι πραγματικά τα προβλήματα τα οποία στο παρανέ στη Δράμα. Καλά, δεν βάζω εκεί το θέμα του στρατοπέδου, το οποίο τους έχει αλλάξει τα φώτα των λαθρομεταναστών. Βάζω όμως για παράδειγμα το κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης, το οποίο αφήνει πολύ χρήμα στην τοπική κοινωνία, από το περίπτωμα μέχρι την ταβέρνα, γιατί έρχονται από όλη την Ελλάδα άνθρωποι. Τα σχολεία, ακριβώς. Το Υπουργείο Παιδείας έβγαλε μια απόφαση όπου δεν θα χρηματοδοτεί πλέον μετακινήσεις από άλλες περιοχές, παρά μόνο μέσα από την περιφέρεια. Και οι άνθρωποι έχουν μείνει έτσι. Άναυδοι. Σας λέω μερικά πράγματα.